Λες πως έχω πρόβλημα πάλι. Ναι, το έχω. Καλώς ήρθατε και πάλι φίλες και φίλοι, εδώ πέρα στο πλατό μας. Αυτή τη φορά ήρθαμε και πάλι για να κράξουμε YouTubers όπως πάντα και θα κράξουμε το Mr. Abba. Λοιπόν, αρχικά θα έχουμε έναν καλεσμένο μαζί μας, ο οποίος θα μας πει τώρα τη γνώμη του για το Mr. Abba και μείνετε για λίγο ακόμα τουλάχιστον τη μέση του βίντεο, γιατί σας έχουμε ένα special guest στο τέλος. Λοιπόν, Mango TV παιδιά, ήρθε εδώ πέρα και πάλι με συνεργασία, φοβερή συνεργασία. Mango TV, πες μας τη γνώμη σου. Λοιπόν, ο Άμπα είναι ένα παιδί που ανέβηκε χάρη στο δόλμα τη γιαγιά του, αλλά Και κάπου εδώ πέρα θα παρέμβω κι εγώ. Φίλε Μάνκο, δεν ανέβηκε μόνο χάρη στην κλάψα που είχε τόσο καιρό, γιατί η γιαγιά του έχει βγάλει 6 γαμημένα βίντεο, αλλά και στην κλάψα που είχε για το bullying. αυτό που θέλω να πω για τον Tekken είναι ότι εντάξει, παλιά τον έβλεπα έστω και μια φορά, ρε φίλε, το είχα κάνει και subscribe, αλλά τώρα έχει φάει unsubscribe από μένα. Και δεν είναι το μόνο που έχει φάει, πίστεψέ με. Διότι όταν κάνεις κάτι που πειράζει τους φαν σου, μην το κάνεις. Και για αυτό θα μιλήσω για τα 6 βίντεο που έχει κάνει για τη γιαγιά του. Όπως προανέφερα και πριν, 6 γαμημένα βίντεο. Ρε φίλε, το έχεις παρακάνει, δηλαδή πραγματικά. Έλεος. Αλλά το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι ότι φαίνεσαι σαν γκέι. Σας παρακαλώ εδώ πέρα στο πλατό μας να λέμε μόνο αλήθειες, να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Οπότε, όχι φαίνεται σαν γκέι. Απλώς είναι ένας καραγκέικουλας του κερατά. Αφήστε με ρε! Αφήστε με ρε! Όχι! Οκ, απλά δεν θα μιλήσω πολύ για αυτό το θέμα. Απλά, ναι, αυτό δεν άρεσε στους fans, ούτε σε μένα άρεσε που έβλεπα παλιά λίγο Mr. Abba. Sorry που το λέω. Συγχωρεμένος. Αλήθεια, συγχωρεμένος. Δεν έχω κάτι με τους γκέι βέβαια. Απλά φαίνεσαι σαν γκέι. Αυτό που πρέπει να καταλάβουν κάποιοι είναι ότι μην παίρνετε δολώματα για να ανεβείτε, ξέρω εγώ, σε κάτι, σε οτιδήποτε. Ακούς κύριε Mr. Abba, που έχεις κάνει 6 βίντεο με τίτλο «Πέθανε η δεύτερη μου μητέρα», «Πέθανε η γιαγιά μου και τώρα και τ' άλλο με τη γιαγιά σου». Το ακούς Mr. Abba με τίτλο στα βίντεο σου «Έσωσα μια ζωή», γιατί μην νομίζεις, σε παρακολουθώ έτσι, γιατί εδώ πέρα στο πλατό έχουμε και εξειδικευμένους hacker οι οποίοι μπαίνουν παντού, βλέπουν τα βίντεο σου, ψάχνουν κωδικούς και καταλαβαίνουν για ποιο λόγο τα κάνεις. Εντάξει Mr. Abba. Άρα και φάει κάτι τώρα. Λοιπόν, πάμε στο άλλο θέμα. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω σε αυτό το βίντεο, γι' αυτό το κάνω κιόλας, είναι ότι ετοιμάζω συνεργασία τέτοιο. Τέλος πάντων, με τον Tiger, αλλά ναι, το είπα στην αρχή. Παιδιά, για μένα τον Tiger μιλάει, δεν ξέρω άμα με γνωρίζετε έτσι, δώσε ένα χειροκρότημα. Τι, δεν με γνωρίζετε? Τι, να σκάσω να μιλήσει? Οκ. Λοιπόν, ο Mr. Abba είναι χάλιατα, δεν έχει χιούμορ. Εσείς δεν γελάτε, πάμε στοίχημα, δεν γελάτε με τα βίντεο του. Μεταξύ μας, ούτε οι πέτρες δεν γελάνε με το Mr. Abba. Είμαι αστείος, ναι. Οκ, μπορεί να γελάτε και άποψή σας. Μπορεί να σας αρέσουν. Όσο πετάει ο γάιδαρος, τόσο πολύ αρέσουν και τα βίντεο του Mr. Abba σε λαό. Ρε γαμώ τα αστεία σου, έλα τώρα, τι γάμψεις τώρα. Όχι ρε, sorry, δεν ξαναπώ αστεία, όχι. Άποψή σας. Απλά αυτό το θέμα που θέλω να πω για αυτόν είναι ότι δεν είναι καθόλου χιουμοριστικός. Είναι οτιδήποτε άκυρο έχω δει στο ελληνικό YouTube. Αφήστε μου να πω για αυτόν, αφήστε μου. Και ναι, μισώ το Mr. Abba, είναι και γκέι κιόλας. Και δεν έχω κάτι με τους γκέι, όπως είπα και πριν. Μια χαρά άνθρωποι είναι κι αυτοί. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι ότι φίλε, είσαι ό,τι να είναι. Εγώ παιδιά, παρατηρώ μια έχθρα μεταξύ σας. Δεν θέλω να αρχίσουμε κόντρες εδώ μέσα. Είμαστε μια σοβαρή εκπομπή, έτσι. Απλά κάνεις χάλια βίντεο. Καλά, χώσου το αξίζει. Και προσπάθησε να καλυτερέψει λίγο το βίντεο σου. Αυτό είναι, θέλω να πω. Γεια σας. Και κάπου εδώ πέρα θα χαιρετήσουμε όλοι μαζί το Mango TV που θα φύγει. Γεια σου Mango. Και επειδή είμαστε μια πολύ καλή εκπομπή, που παρόλο που κράζουμε, είμαστε και καλοί άνθρωποι κατά βάθος, θα αφήσουμε και το Mr. Abba να πει τη γνώμη του πάνω σε αυτό το θέμα, ρε παιδί μου, να μην τον αφήσουμε έτσι τον κακομοίρη. Εντάξει. Οπότε για πάμε μία να τον δούμε. Γεια σας παιδιά. Γεια σου Mr. Κλάψα, γεια σου αγαπημένο μου Mr. Abba. Αυτό το βίντεο είναι η αλήθεια ότι δεν μπορώ να το δώσω κάποιο συγκεκριμένο τίτλο. Εγώ γιατί έχω βρει τίτλο ρε. Μόνο εσύ δεν έχεις βρει, όλοι οι άλλοι έχουν βρει. Κλάψω μόνο του κερατά. Αφήστε με, μην με κρατήσετε πάλι. Όχι, αφήστε με ρε. Χίλια συγγνώμη παιδιά, ήταν μια έκρηξη θυμού. Πήρα τα χάπια μου, πιστεύω στην υπόλοιπη εκπομπή να είμαι καλά. Συνεχίζουμε. Δηλαδή και ο τίτλος που θα βάλω θα είναι μετά από πολλή σκέψη. Δηλαδή αγαπημένο μου Mr. Abba, μας λες ότι σκέφτηκες πάρα πολύ ώρα για το ποιος θα είναι ο τίτλος, έτσι ώστε να μπουν ακόμα περισσότεροι για να σε δουν να κλαις. Δηλαδή εσύ νομίζω ότι εμείς... Είναι ένα βίντεο το οποίο το κάνω γιατί σας θεωρώ δικούς μου ανθρώπους. Δικούς μου ανθρώπους λέει. Ανθρώπους. Κοίτα φάτσα. Φίλους μου, γνωστούς μου,
Δεν ξέρω πώς να σας αποκαλέσω. Άστο, Μr. Ράμπα, είπα να σου δώσω μια ευκαιρία για να απολογηθείς, αλλά άστο, είσαι πολύ βλαμμένος αγόρι μου. Είσαι για τα μπάζα, ξέρω εγώ. Λοιπόν, παιδιά, έλατε εδώ. Ναι, έξω. Πάρτε τον έξω. Έξω. Παιδιά, όσο πιο πολύ μπορείτε, κρύψτε κρυφά το Mr. Ράμπα, γιατί μπήκε πολύ αγριεμένος. Ευχαριστώ. Σαν χρόνια το ξοβολείο. Μην το κάνεις. Πάρε το πούστη. Όχι, που δεν θα το έκανες. Αμπά. Χίλια συγγνώμη, αλλά το θέλουμε το πλατό μας, έτσι, να μην το καταστρέψουμε μόνο. Άμπα, λέω, έπεσε το τόξο. Αλλά δεν θα σκύψω μαλάκα γιατί είναι επικίνδυνο. Πολύ επικίνδυνο. Αυτός ακόμα και νεκρός δεν ξέρει τι κάνει. Όταν είναι ο Άμπα για τέτοια. Κάνω άλλα κόλπα. Έλα εδώ τόξο. Σκύψω εγώ μαλάκα νομίζω. Άστο. Θα σου το δώσω εγώ. Περίμενε. Εντάξει, δεν ένιωσα τίποτα. Αφού σου έφερα εγώ, πώς θα νιώσεις κάτι. Περίμενε. Άμπα, άραξε, φάει κάτι. Άμπα, έχεις άράξει καλά εκεί πέρα. Τι, είναι νεκρός. Α, sorry, δεν το ήξερα. Μου έμοιαζε ψόφιος. Πω από αυτά τα αστεία μου, Ρε μαλάκα, είσαι γκέι. Έλα, μπα, απάντα. Γιατί δεν μιλάς. Είσαι και στο Χαγιάτα Άρμι. Να χιάσω το Άρμι που είσαι. Μπορείς να απαντήσεις λίγο. Γιατί είναι ένα θέμα που βασανίζει πάρα πολλούς. Αμπά. Όσο μπορείς, μην του κάνεις τέτοια κόλπα, γιατί τον έχω ικανό να αναστηθεί. Χειρότερος από το Λάζαρο έχει γίνει αυτός ο τύπος όταν είναι για τέτοια. Αμπά, να σου πω ρε φίλε. Ρε, άμπα, σου μιλάνε. Δεν σου μάθανε στο σπίτι σου να είσαι ευγενικός όταν σου μιλάει ο άλλος. Είπες είσαι στο Χαϊάτ Άρμι. Άμπα. Μαλάκα, έτσι όπως σε κόβω εσένα. Νεκρό. Άμα η Barbie Girl έχει άρμη ρε φιλαράκι, εκεί θα σου. Αρχηγός, λακαμπός. Και που λες, μαλάκα άμπα, μου την άλλη φορά με το τόξο έτσι φίλε. Βλέπω τη Βαρβάρα. Ναι, και εγώ τη βλέπω τη Βαρβάρα και μιας και το ανέφερες, την έχεις φέρει μαζί σου, Γεια σου, Βαρβάρα, τι κάνεις. Πες καλησπέρα Βαρβάρα. Όχι, δεν λέω. Γεια. Γεια. Σου είπε γεια. Άντε. Φτάνει αρσέτης. Κουράστηκα τώρα. Μα όχι, θάνατο μαύρη, θέλω να σου κάνω κι άλλες ερωτήσεις σχετικά με το Mr. Ράμπα. Όχι, μη φεύγεις. Τέλος πάντων, παιδιά, η εκπομπή μας έλειξε εδώ πέρα σήμερα, μιας και έφυγε τόσο γρήγορα ο καλεσμένος μας, ο special guest που σας είχα για σήμερα. Και έτσι λέω κι εγώ να κλείσω το βίντεο. Οπότε, γεια στη γράκια, τα λέμε στο επόμενο βίντεο με ακόμα μεγαλύτερες συνεργασίες, εάν μπορέσουμε.